θα πάμε, πες. Αύριο θα πάμε να δούμε τον Brandon που παίζει αγώνα. Brandon, say what you doing tomorrow. Where are you fighting? Smashing some cunt up. Οπότε ναι, είδα το βίντεο στο παιδί. Θα πάμε να τον δούμε που παίζει αγώνα. Ένας από τους καταστέχνες εδώ πέρα. Πάμε να σαπορτάρουμε τα παιδιά. Θα κάνουμε προπόνηση το πρωί και να κάνουμε την επόμενη early απογευματάκι. Να τελειώσουμε, να πάμε να το δούμε. Καλό είναι να μπορούμε να στηρίσουμε τα παιδιά του γυμναστηρίου όποτε μπορούμε. Εντάξει, είμαι και εγώ σε camp και είμαι κουρασμένος, θέλω να ξεχωράσω περισσότερο, αλλά οπότε ναι, ξέρω τι σημαίνει πολλά για τα παιδιά να είμαι κι εγώ εκεί πέρα, γιατί έχω περάσει κι εγώ από εκείνο το στάδιο. Οπότε είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε από να στηρίξουμε τα παιδιά. Σήμερα, παιδιά, θα γίνει το ξεπαρτένιασμα του Brandon. Σήμερα, παιδιά, ταυτόχρονα γίνεται και η βάφτιση του Brandon, είναι ο πρώτος του αγώνας. Οπότε πάμε να δούμε. That's it, nice, nice. Keep that jab out, keep that jab out. Double the jab, double the jab. Nice. Feint to go, feint to go. Nice. Yes, yes, yes. Yes, Brandon. That's nice. Nice. Yes. Stay sharp, stay sharp. Move the jump. Yes. Yes. Stick the jump, stick the jump. Yes. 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 Lovely, lovely. Let's go, Brandon. Stay relaxed, stay relaxed. Use the jab, use the jab. That's it, nice. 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 Use the face, use the face. Use the face. Nice. Nice. Use the face. Nice. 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 Again, again. Downstairs, Brandon. That's it. Back on the jab, back on the jab. Yes. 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 Keep it up. Keep it up. Keep that jab. Stay sharp. Stay sharp. Nice. Double it, double it. That's it. Yes. Again, again, again. Going again. Brandon, keep going. Keep going. Yes. Go downstairs. Go downstairs. Guys. Δύο στα δύο, έτσι. Δεν θέλω μαλακίες, μας κλέψουν εδώ πέρα. Let's go, Brandon! Last push, last push! Let's go, keep that jump, keep that jump! Keep that jump! Face, face, face! Keep that face, keep that face! Keep that face! Yes! Go up to the face! Go! Yes!
Making sure please obey your stairs, brother. Gotta keep them humble. Drop them and smile. I was great. Anderson! Λοιπόν, παιδιά, πηγαίνουμε για σπαριγκάκι. Είμαστε στο αμάξι, πηγαίνουμε σε μια άλλη πόλη εδώ κοντά, στο Darlington. Πάμε να κάνουμε λίγο σπάρινγκ εκεί πέρα με έναν άλλον προ. Τετάρτη, πρώτο τελευταίο σπάρινγκ της εβδομάδας. Πάλι την Παρασκευή. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να κάνουμε το σπαριγκάκι μας. Πήραμε εδώ το gel μας για τα φραγκά μας. Πρώτο σπαριγκάκι. Και όλα καλά. Προχωράει η προετοιμασία, πηγαίνει πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Προχωράμε. Εντάξει, παιδιά, το shape είναι καλό, έτσι. Το shape είναι καλό, μασιαλά. Αυτό είναι, παιδιά, το ζέσταμα που κάνω πριν κάνω προπόνηση. Είναι για να ζεστάνω καλά τον κορμό μου, να είναι δυνατός. Το παίρνεις και πας. Άλλο βασικό, παιδιά, πάντα. Διπλή τσίκλα. Πας προπόνηση. 2 τσίκλες. Μην την καταργείτε. Θέλει προπόνηση. Tell who's talking to you now. Yeah. Good move. Yeah. Θέλω για σήμερα, παιδιά. Κάνουμε λίγο χαλάρωση, λίγο σκηνάκι, τις διατάσεις, λίγους χιλιακούς. Μετά άλλο ένα session, μεσημερά και απόγευμα. Αυτό, καλά ήταν σήμερα, λίγο πιο χαλαρά, να ελαφρύνουμε λίγο. Δεν πρέπει να δουλεύεις πάντα στα peak. Αλλά είναι μια λεπτή γραμμή που πρέπει να μάθεις. Γιατί δεν πρέπει να μαλακώσεις και να μην δουλεύεις και σκληρά. Πρέπει να δουλεύεις full σκληρά, αλλά να ξέρεις πότε να πας και την ξεκούραση. Όχι ξεκούραση, αλλά να πας λίγο πιο, να κατεβάσεις μερικά επίπεδα. Γιατί πρέπει να πικάρεις τη σωστή στιγμή στον αγώνα. Όχι να αφήσεις όλο σου το είναι στο γυμναστήριο μέσα. Πολύ κάνω αυτό το λάθος, όλοι το έχουμε κάνει. Να αφήσουμε όλη μας την ενέργεια στο γυμναστήριο και μετά με το που έρθει ο αγώνας, αν έχουμε προπονηθεί τόσο σκληρά, τόσο καλά, να έρθει ο αγώνας και να μπορούμε να αποδώσουμε. Δεν είναι επειδή δεν έχουμε προπονηθεί, αλλά δεν κάναμε σωστό timing της προπόνησης, periodization, για να πικάρουμε τη σωστή στιγμή. Αλλά αυτό έρχεται με την εμπειρία, με σωστή ομάδα, σωστή προπόνηση και το μαθαίνεις. Εμπειρία. Αυτά.
Τελευταίο sparring του camp τελείωσε. Τώρα πάμε να κάνουμε και ένα τρεξιματάκι για να τελειώσει η μέρα. Και ουσιαστικά η τελευταία δύσκολη προπόνηση του camp είναι σήμερα. Τελευταία διπλή προπόνηση κιόλας. Αύριο θα κάνω μία προπόνηση. Έχω ένα strength conditioning session. Τώρα πάω να κάνω ένα χαλαρό 5-6 χιλιόμετρα. Ένα active recovery. Μετά στο ποτάμι. Είμαστε κουρασμένοι βέβαια. Θέλω να το κάνω. Όχι. Θα το κάνω. Ναι. Ναι, αυτό αύριο μία προπόνηση. Και ουσιαστικά από Κυριακή, την εβδομάδα του αγώνα, κάνουμε το deload. Ρίχνουμε τις προπονήσεις μας. Ρίχνουμε σιγά σιγά τα κιλά. Υγράει, ναι βέβαια, τα τελευταία κιλά. Ό,τι έριξε από λίπος. Ζυγιζόμαστε και παίζουμε. Μετά είναι το fun game. Φαίνεται περίεργο, αλλά ο αγώνας είναι το πιο εύκολο πράγμα. Λένε όσο πιο δύσκολη είναι η προετοιμασία, τόσο πιο εύκολος θα είναι ο αγώνας. Ποτέ δεν είναι εύκολος, αλλά κατάλαβες.